Είπαμε κι εμείς να πάμε τώρα με τα ζόρ για να μας βρουν δουλειά οι συνήθεις ύποπτοι. Ναι, οι βουλευτές. Διαλέξαμε μάλιστα υπουργούς, δηλαδή πρώην και νυν κυβερνητικά στελέχη με γνωριμίες και δύναμη. Είπαμε δηλαδή να προσπαθήσουμε ξανά να τα φάμε μαζί. Στο γραφείο του βουλευτή της Νέας Δημοκρατίας Μανώλη Κεφαλογιάννη, τα πράγματα για το συνεργάτη του ήταν απλά και ομά. Τι ψηφίζεις, μου λέει. Λες και ήταν κανένας μπάρπας μου από το χωριό που έμαθε ότι λοξοδρόμησε από το κόμμα. Ποιο ψηφίζει? Ποιον ψηφίζουμε? Τόσο ομά? Ομά. Γιατί? Σιγά ρε πατριώτη με το καλημέρα επίθεση. Θα σου πω τι ψηφίζω. Σιγά σιγά να το χωνέψω τι με ρωτάς. Πασόκ ψηφίζεις? Ναι, βέβαια. Ωραία. Πες μου, γιατί δεν πας εκεί να βρεις ένα βουλευτή του Πασόκ να σε βοηθήσει? Γιατί προφανώς πήγα και δεν βοηθάνε. Ευτυχώς του είπαμε Πασόκ και σκέφτηκε να μας πάρει από τον εχθρό. Διαφορετικά ο κριτικός θα μας είχε πετάξει με τις κλωτσιές έξω από το γραφείο. Α, το ξεχάσαμε, δεν είναι μόνο ο εχθρός, είναι και το αντίπαλο δέος της Ντόρας. Κάντε δύο βιογραφικά, φέρτε εδώ πέρα. Δεν σου τάσω τίποτα. Όχι γιατί δεν ενδιαφέρει εμένα. Εμείς εδώ δεν τα βλέπουμε αυτά τα πράγματα. Είμαστε εντελώς διαφορετικοί. Ο υπουργός δεν το βλέπει αν είσαι Πασόκ Δημοκρατία. Δεν είμαι θα οι άνθρωποι των λόγων. Είμαι θα οι άνθρωποι των έργων. Θα σας εξαφανίσομεν. Όχι αδερφέ. Θα σας εξασφαλίσομεν. Στο γραφείο της Υπουργού Μαριλίζας Ξενογιαννακοπούλου βρήκαμε μόνο κατανόηση. Είπαμε τον πόνο μας ότι είμαστε δυο νέοι άνθρωποι άνεργοι που θέλουν να κάνουν οικογένεια αλλά έμειναν από δουλειά και είδαμε τη συνεργάτη της Υπουργού να σηκώνει το τηλέφωνο. Να ρωτήσω κάτι. Υπάρχει περίπτωση να πάρετε έτσι κόσμο, έστω και ευκαιριακά για τις γιορτές ή... Ρε λες να. Ναι, ευχαριστώ. Το όνομά σας? Μείνετε ήσυχος, κύριε. Ποιος ήτανε? Ένας, ξέρω εγώ. Δεν έχουν σκοπό να πάρουν κόσμο. Δηλαδή, μήπως τώρα με αυτά τα προγράμματα του ΑΕΠ, τα επιδοτούμενα, που είδατε παίρνουν και το πρώτο χρόνο, το πρώτο εξάμηνο τα πληρώνει ο ΑΕΠ και μετά ακολουθεί, τους κρατάνε. Έστω και έτσι θα μπορέσει να παρέμβει η κυρία Ξενογιαννακοπούλου. Έχουμε κάρτα στο ΑΕΠ και οι δύο. Άμα έχετε κάρτα στον ΑΕΠ, ναι. Δυστυχώς τίποτα. Ο επιχειρηματίας, όπως ακούσατε, αρνήθηκε να μας προσλάβει. Ούτε εποχικό για τις γιορτές δεν έψαχνε. Κατανόηση και προθυμία και στο γραφείο του βουλευτή Μιλτιάδη Παπαϊωάννου. Ζητήσαμε δουλειά σαν εργατοτεχνίτες. Και ξύλο και σίδερο και αλουμίνιο δουλεύουμε, του είπαμε. Όλα τα σφάζουμε, όλα τα μαχαιρώνουμε. Ο συνεργάτης του σήκωσε αμέσως το τηλέφωνο για να μας εξυπηρετήσει. Έπαιρνα και τον Άκη στο κινητό. Ήθελα να σας ρωτήσω, μήπως χρειάζεται κανένα παιδί σε σχέση με, πώς το λένε, εργατοτεχνίτη, με, που να έχει γνώση στις υδροκατασκευές. Κάτι μου είχε πει παλιότερα ο Άκης. Να είναι κανένας τώρα στην άλλη γραμμή ή μας κοροϊδεύει σαν τον ψευτοθόδωρο? Εσύ Αντωνάκη, εδώ ο Θόδωρος. Δεν μου λες, παρακαλώ Αντωνάκη, δεν μου λες, ο κύριος Φερέκης είναι εκεί? Ναι. Μπήκε στον υπουργό. Καλά, όχι, δεν πειράζει. Ευχαριστώ. Δυστυχώς. Εντάξει, ευχαριστώ. Γεια. Τίποτα, δεν παίρνουμε τίποτα. Εντάξει. Θα ρωτήσω και μερικούς άλλους, εντάξει, ας έχω... Στέλνω τα βιογραφικά εγώ. Τελικά κάποιος ήταν στην άλλη γραμμή, αλλά ήταν δεν ήταν, το αποτέλεσμα το ίδιο ήταν. Δυστυχώς τίποτα. Μόνο απολύσεις.